Καλησπέρα, είμαι ο Άλεξ και σήμερα θα παίξουμε survival και θα προσπαθήσω να βρω ό,τι καλύτερο μπορώ, οπότε πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, πάμε τέτοιο, να σπάσουμε λίγο ξύλο, οπότε, εκεί έχει ξύλο, μια χαρά. Ναι, δεν ξέρω. Απλά κάνω βίντεο, δεν ξέρω, τυχαία στις 12 η ώρα το βράδυ. Μία. Έλα σπα... Ωραία. Ωραία, φτιάχνουμε και ένα box. Έχω λίγο βήχα, οπότε ναι, μαζέψαμε ό,τι θέλαμε, πάμε για πέτρα. Πού είναι? Πέτρα, βρήκαμε σπάνιο τέτοιο. Βασικά όχι τόσο σπάνιο, αλλά ναι, ωραία forest. Αυτό το seed είναι πολύ τυχερό, δεν ξέρω. Καλό είναι να σκοτώσω φαΐ, πρώτα για να έχω φαΐ. Που ξέρεις τι θα γίνει εκεί κάτω. Εντάξει, ήσυχα φαίνεται. Αλλά βάλουμε να σπάσω λίγη πέτρα πρώτα, μην είναι το οτιδήποτε. Ωραία, όντως έχω. Τι σου νοιάζεται για creeper? Ωραία. Οπα. Να ψοφήσω, αλλά άξιζε. Έλα τώρα και εσύ για ζόμπι. Εγώ απλά ήρθα να κάνω τη δουλειά μου. Εντάξει. Να μαζέψω λίγο ακόμη κόλλη, γιατί δεν θέλω να χαλάσω και πολλά ξύλα. Φτάνω. Εντάξει. Ένα λεπτό και 20 δεύτερα έχω κάνει. Νόμιζα παρέψει περισσότερο, αλλά ναι.
σίγουρα έχει πάρα πολύ iron αυτή η σπηλιά. Έχω πλουτίσει. Iron. Έλα. Με πάω να ρισκάρω. Όχι ρε φίλε. Θύμωσα μέσα στο βίντεο. Δεν το πιστεύω. Θύμωσα μέσα σε βίντεο. Που εγώ δεν θυμώνω ποτέ. Δεν μας νοιάζει πίλατζερ τώρα. Φύγε. Εμένα με νοιάζει να μην χάσω πράγματα. Μ' αρέσει που θα τα καταλάβω τα κουμπιά για να κλείσει το βίντεο. Και κάποιες φορές κόβονται τα κομμάτια. Οπότε ναι, άμα βλέπετε να κολλάει, είναι λόγω του τέτοιου. Ωραία, από εδώ, τσακ τσακ. Μπορώ να δείξω. Όχι, πρέπει να περάσω από εδώ. Σάικ. Ωραία, τώρα που τα πήρα, δεν νομίζω ότι έχουν μείνει κάτι άλλο. Η σκέλετη είναι ό,τι χειρότερο. Δεν τους αντέχω καθόλου. Με πετύχει βέλος. Όταν έχω hacks. Φύγει τώρα Creeper, δεν με νοιάζει, αλλά άσε με. Λοιπόν, ο σκελετή ήρθε για revenge. Όχι, πρέπει να τα πάρω τουλάχιστον. Iron. Just this και φεύγουμε. Πραγματικά όχι, αφήστε με σκελέτη. Πραγματικά φύγετε, δεν θέλω να σε ξαναδώ. Έχασα το άξ μου. Αυτή τη φορά δεν αφήνω να περάσει κανένα ζόμπι. Με σκότωσε ήδη το παιδί σας. Οπότε πήγε. Πρέπει να περάσω χωρίς να με δουν σκελετοί. Γιατί ένα βέλος τους είμαι και μετά ψόφισα. Άντε πάει. Πολύ βιάστηκα να μιλήσω, το κατάλαβα.
Οπότε άφησε με να φύγω, να έχω την ηρεμία μου και να ψήσω το iron μου. Από ό,τι καταλάβετε, επειδή το βίντεο θα βγει πολύ μεγάλο, θα το κάνουμε σε parts. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε μέχρι εδώ. Γεια σας.